Δυσκολεύεσαι με τις έλξεις στο μονόζυγο? Μην ανησυχείς, έχω. Θα σου δείξω 4 ασκήσεις που αν τις κάνεις με συνέπεια και με το σύστημα που θα σου πω, σύντομα θα κάνεις την πρώτη σου έλξη. Ακόμη και να κάνεις ήδη λίγες έλξεις, θα σε δυναμώσει πολύ περισσότερο. Πάμε να τις δούμε. Στατικό κρέμασμα από το μονόζυγο. Για αρχή, παίρνω όσο πιο πολύ παλάμη μπορείς πάνω από το μονόζυγο. Φρόντισε η μεσαία φάλαγγα των δακτύλων να φαίνεται μπροστά. Στη συνέχεια, άσε το σώμα σου με έλεγχο να κρεμαστεί. Μείνε συμπαγής και τεντωμένος και κράτα όσο περισσότερο χρόνο μπορείς. Κάμψη καρπών με μπάρα πίσω από το σώμα. Ξεκίνα από όρθια θέση, πιάσε την μπάρα πίσω από το σώμα σου με τεντωμένα χέρια. Κάνε κάμψη στους πύχη σου με την μπάρα και σε κάθε επανάληψη φρόντισε να κρατάς 2 με 3 δευτερόλεπτα στην ανώτερη θέση. Τελείωσε το σετ σου όταν φτάσεις σχεδόν στην αποτυχία. Αρνητικές έλξεις στο μονόζυγο. Ξεκινάω πηδώντας και φτάνω το σαγόνι μου πάνω από την μπάρα. Στη συνέχεια κατεβαίνω αργά-αργά, τουλάχιστον σε 5 χρόνους. Για να πάω στην επόμενη επανάληψη, ξαναπηδάω, χωρίς να τραβήξω και κάνω το ίδιο. 5 με 8 επαναλήψεις. Κοπηλατικές σε χαμηλό μονόζυγο πλειομετρικά. Τραβάω το σώμα μου μέχρι να κουμπίσει το στήθος στην μπάρα και από εκεί αρχίζω και κατεβαίνω όσο πιο αργά μπορώ, τουλάχιστον σε 5 χρόνους. Φτάνω στην τελική θέση με τα χέρια μου τεντωμένα. Ταυτόχρονα διατήρησε και το σώμα σου όσο πιο συμπαγές και τεντωμένο μπορείς. Κάνε αυτές τις ασκήσεις 5 με 8 σετ. Σε κάθε σετ φρόντισε να φτάνεις στην αποτυχία. Προσπάθησέ το και βγάλε την πρώτη σου έλξη.